Το παιχνίδι σε αυτές τις ηλικίες βοηθά σημαντικά στην ανάπτυξη του εγκεφάλου, καθώς επίσης ενισχύει την αυτοπεποίθηση και την ανθεκτικότητα, ικανότητες που απαιτούνται για να αντιμετωπίσουν τα παιδιά μας τις προκλήσεις του μέλλοντος. Σε αυτή την ηλικία, το παιχνίδι των γονιών και των φροντιστών με τα νήπια τα βοηθά να αναπτύξουν και άλλες δεξιότητες, όπως να εστιάζουν με προσοχή, να ακολουθούν οδηγίες, να ενισχύσουν τη μνήμη τους και να αναπτύξουν αυτοέλεγχο. Τέτοιου είδους παιχνίδια είναι παιχνίδια μίμησης, τραγούδια, παιχνίδια αντιστοίχησης και παιχνίδια ρόλων. Σε αυτό το στάδιο ανάπτυξης, αφήστε τον ήπιο να οδηγήσει το παιχνίδι. Παρατηρήστε ποια παιχνίδια του προκαλούν το ενδιαφέρον και παίξτε με αυτά. Επίσης, παρατηρήστε πόση ώρα θέλει να παίξει με ένα παιχνίδι και πότε είναι έτοιμος να περάσει σε κάποιο άλλο.